Εγκατέλειψα των κόσμων, φίλους τους και συγγενείς, το Θεό και τους Αγίους έχουν τώρα για γονείς. Τον Θεό και τους Αγίους έχουν τώρα για γονείς. Μέρα νύχτα γλυκά ψαλούν στον Ινφίο τους Χριστό, που τους τόλισε με χάρη σαν περίστερα κι αγνό, που τους τόλισε με χάρη σαν περίστερα κι αγνό. Πριν ο